Εντοπισμός στόχου σε βραχώδες έδαφος. Σε κάθε διαφορετικό έδαφος έρευνας πρέπει να ξαναγίνεται η ρύθμιση εδάφους. Στο βίντεο αυτό παρουσιάζεται ο εντοπισμός ενός αντικειμένου κάτω από το βράχος. Σε κάθε έδαφος είναι διαφορετική η επιρροή ορυκτού. Αν δουλεύουμε πάνω σε βράχο, πρέπει να ρυθμίσουμε ανάλογα με το βράχο, το μηχάνημα και μετά να συνεχίσουμε την έρευνα. Ένα άλλο σημείο που θα πρέπει να προσέχουμε είναι ότι τις διελεύσεις έγκρισης πρέπει να κάνουμε πάνω από το βράχος. Αν κατά τις διελεύσεις η κεφαλή έρευνας εξέλθει του βράχου, η συσκευή μας μπορεί να εντοπίσει άλλα σινιάλα και να μας δώσει λανθασμένα αποτελέσματα. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε να κάνουμε την έρευνα χωρίς να εξέλθουμε από το βράχος.